Πριν από μερικές μέρες είδα ένα κείμενο του Οδυσσέα Ελίτη που θα ήθελα πολύ να σας το διαβάσω. Ελπίζω να μην σας έχω πει πολλά κείμενα, αλλά είναι πράγματα που πιστεύω και εύχομαι να μπορώ να τα μοιράζομαι μαζί σας. Λοιπόν, ονομάζεται το παράπονο και μας λέει ο Οδυσσέας Ελίτης. Αναρωτιέμαι μερικές φορές. Είμαι εγώ που σκέφτομαι καθημερινά πως η ζωή μου είναι μία. Όλοι οι υπόλοιποι το ξεχνούν ή πιστεύουμε πως θα έχουν κι άλλες πολλές ζωές για να κερδίσουν το χρόνο που σπαταλούν. Μούτρα. Να αντικρίζεις τη ζωή με μούτρα. Τη μέρα, την κάθε σου μέρα, να περιμένεις την Παρασκευή που θα φέρει το Σάββατο και την Κυριακή για να ζήσεις. Κι ύστερα να μην φτάνει ούτε και αυτό. Να χρειάζεται να περιμένεις τις διακοπές και μετά ούτε και αυτές να είναι αρκετές. Να περιμένεις μεγάλες στιγμές. Να μην τις επιδιώκεις, να τις περιμένεις. Κι ύστερα να λες πως είσαι άτυχος και πως η ζωή ήταν άδικη μαζί σου. Και να μην βλέπεις πως ακριβώς δίπλα σου συμβαίνουν αληθινές δυστυχίες που η ζωή κλήρωσε σε άλλους ανθρώπους. Σε εκείνους που δεν το βάζουν κάτω και αγωνίζονται. Και να μην μαθαίνεις από το μάθημά τους. Να μην νιώθεις καμιά φορά ευλογημένος που μπορείς να χαίρεσαι τρία πράγματα στη ζωή σου. Την καλή υγεία, δύο φίλους, μία αγάπη, μία δουλειά, μία δραστηριότητα που σε κάνει να αισθάνεσαι ότι δημιουργείς, ότι έχει λόγο η ύπαρξή σου. Να κλαίγεσαι που δεν έχεις πολλά, που και αν τα είχες θα ήθελες περισσότερα. Να πιστεύεις ότι τα ξέρεις όλα και να μην ακούς. Να μαζεύεις λύπες και απελπισίες. Να ξυπνάς κάθε μέρα ακόμη πιο βαρύς. Λες και ο χρόνος σου είναι απεριόριστος. Κάθε μέρα προσπαθώ να μπω στη θέση σου. Κάθε μέρα αποτυγχάνω. Γιατί αγαπάω εκείνους που αγαπούν τη ζωή και που η λύπη τους είναι η δύναμή τους. Που κοιτάζουν με μάτια άδολα και αθώα ακόμα και αν πέρασε ο χρόνος αδυσόπιτος από πάνω τους. Που γνωρίζουν ότι δεν τα ξέρουν όλα γιατί δεν μαθαίνονται όλα. Που στίβουν το λίγο και βγάζουν το πολύ για τους εαυτούς τους και για όσους αγαπούν. Και δεν κουράζονται να αναζητούν την ομορφιά στην κάθε μέρα, στα χαμόγελα των ανθρώπων, στα χάδια των ζώων, σε μια ασπρόμαυρη φωτογραφία, σε μια πολύχρωμη μπουγάδα. Όσο και κανείς προσέχει, όσο και αν το κυνηγά, πάντα, πάντα θα είναι αργά. Δεύτερη ζωή δεν έχει. Αν με πιστεύεις λιγάκι θα
καιρός δίχως τη δική σου αγάπη είναι ο κόσμος πιο μικρός. Χαρτινό το φεγγαράκι, ψεύτικη ακρογιαλιά, αν με πιστεύες λιγάκι θα σαν όλα αλήθινα. Χαρτινό το φεγγάρι.